Καλώς ήρθατε στη Σχολή Χορού Ινικόρους. Ελάτε να σας ξεναγήσουμε στο χώρο μας. Έχουμε 3 αίθουσες χορού. Οι χοροί που κάνουμε είναι Latin, ευρωπαϊκή, παραδοσιακή, ελληνική, Hip-hop, φλαμέγκο, αργεντίνικο τάγκο και πολλούς άλλους κοινωνικούς χορούς. Εδώ το μικρό μας καφέ. Διαγωνιστικός και αθλητικός χορός. Οι επιτυχίες μας. Δάσκαλοι με πτυχία. Στιγμές από τις θεατρικές χορευτικές μας παραστάσεις. Ο χορός δεν έχει ηλικία. Ο χορός είναι για όλους. Ας βάλουμε στη ζωή μας το χορό. Σίγουρα θα γίνει πιο όμορφη. Σας περιμένουμε.